ομάδα μας, ο Γιώργος, η Νάντια, η Φέη που κάνει λίγη τα παγοπέριλα και ο Χρήστος που έχει συνηθίσει τις μπότες. Και εγώ. Πάμε, θα τους δούμε πως κάνουν πατινάζ. Πρώτη η Φέη. Ω, τι χάρη, τι στυλ. Τι ένταση, στυλισμός. Ο Χρήστος στα πρώτα του μαθήματα. Θα πάει τώρα στην εθνική Χαβάη. Εθνική Χαβάη για χόκκι. Θα δούμε την Νάντια. Έχει ξανακάνει στην Αράχοβα η Νάντια. Είναι καλή. Η Φέη την είδαμε. Πάμε και τον Γιώργο. Πού είναι ο Γιώργος? Και εδώ βλέπουμε τον Γιώργο. Και αυτός έχει πάει στην εθνική Χαβάη. Και τώρα βλέπουμε εμένα. Για κράτα ρε Γιώργο, θα τραβήξει. Το σκουπί να φωτογραφίσω. Εμένα, θα προχώρα λίγο γιατί δεν φαίνεσαι.